as you're born, they make you feel small by giving you no time instead of it all, till the pain is so big you feel nothing at all. A working class hero is something to be. A working class hero is something to be. They hurt you at home and they hit you at school. They hate if you're clever and despise a fool, until you're so crazy you can't follow their rules. A working class hero is something to be. A working class hero is something to be. When they tortured and scared you for 20-odd years, then they expect you to pick a career, when you can't really function, you're so full of fear. A working class hero is something to be. A working class hero is something to be. You joked with religion and sex and TV, and you think you're so clever and classless and free, but you're still peasants as far as I can see. A working class hero is something to be. A working class hero is something to be. At the top, they're telling you still, but first you must learn how to smile and to kill, if you wanna be like all the folks on the hill. A working class hero is something to be. Working class hero is something to be. A working class hero is something to be. If you want to be a hero, well, just follow me. Εργαζόμενες, εργαζόμενοι, άνεργοι, νέοι, συνταξιούχοι, σας μεταφέρω θερμό, ταξικό, αγωνιστικό χαιρετισμό όλων των εργαζομένων στα αμφιαλωμένα ποτά. Σας μεταφέρω χαιρετισμό των απεργών στην Coca-Cola Θεσσαλονίκης, που εδώ και 13 μήνες μάχονται, μια εταιρεία σύμβολο του υπερκέρδους, του κινησμού, της ασυδοσίας. Μια εταιρεία σύμβολο της καπιταλιστικής βαρβαρότητας, την Coca-Cola. Οι συνάδελφοί μας δεν έσκυψαν το κεφάλι, δεν υπάκουσαν στο πάρε τα λεφτά και τράβα σπίτι σου. Επέλεξαν το δύσκολο δρόμο του αγώνα για τη διατήρηση των θέσεων εργασίας και είναι άξιοι συγχαρητηρίων. Ακόμα περισσότερο όμως
αξίζουν συγχαρητήρια στα υπόλοιπα μέλη του Σωματείου που δεν είναι απολυμμένοι και εδώ και 13 μήνες απεργούν δείχνοντας έμπρακτα τη αλληλεγγύη τους. Όλοι μαζί οργώνουν από άκρη σ' άκρη όλη την Ελλάδα, μεταφέροντας σε κάθε γωνιά της το μήνυμα του μποϊκοτάζ των προϊόντων της πολυεθνικής μέχρι να ξαναλειτουργήσει το εργοστάσιο. Με τον αγώνα τους στέλνουν ένα μήνυμα στον ντόπιο και ξένο κεφάλαιο ότι οι θέσεις εργασίας και το εργατικό κόστος γενικότερα δεν είναι μία μεταβλητή σε μία εξίσωση κέρδους, αλλά μία σταθερά που είναι συνδεδεμένη με τη ζωή μας και δεν επιτρέπουμε σε κανένα να παίζει με αυτές για να βγάλει περισσότερα κέρδη. Κλείνοντας, σας ζητώ όλους να στηρίξετε αυτόν τον αγώνα παίρνοντας μέρος στο μποϊκοτάζ. Να δείξουμε στην πολυεθνική Coca-Cola ότι το σχέδιό της να βγάζει κέρδος κλείνοντας τα εργοστάσια της στην Ελλάδα και καλύπτοντας τις ανάγκες της ελληνικής αγοράς με εισαγόμενα, χάρη στη δική σας συμμετοχή δεν θα πετύχει. Τα προϊόντα της θα μείνουν απούλητα στα ράφια μέχρι να καταλήξουν στους κάδους με τα σκουπίδια και τα πολυπόθητα κέρδη να γίνουν ζημιές. Ούτε γουλιά Coca-Cola, ούτε γουλιά Αμίτα, ούτε γουλιά Φάντα. Ζήτω η απεργή της Coca-Cola, ζήτω το πάμε!